Φτώχεια, απολύσεις, αυταρχισμός. Ο καπιταλισμός είναι ο ιός. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ μπροστά από το Υπουργείο, πραγματοποιώντας μια συμβολική παράσταση διαμαρτυρίας, προκειμένου να θυμίσουμε το μήνυμα που έχουμε ήδη στείλει στην κυβέρνηση, ότι όχι μόνο δεν θα σκύψουμε το κεφάλι, αλλά απέναντίας θα κλιμακώσουμε τη δράση μας προκειμένου να διεκδικήσουμε αυτά που πραγματικά δικαιούμαστε. Δεν μπορώ να μην καταγγείλω και αυτή τη στιγμή την εγκληματική πολιτική της κυβέρνησης, πολιτική που ακολουθείται ως συνέχεια όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων και που αποτέλεσμα έχει στο να βλέπουμε για άλλη μια φορά νεκρό διανομέα στην Ηλιούπολη, στην Αθήνα, να βλέπουμε παιδιά συναδέλφων να λιποθυμάνε από την πείνα, να βλέπουμε τη μιζέρια και τη φτώχεια να είναι διάχυτη σε κάθε πτυχή της ζωής των εργαζομένων του κλάδου. Αυτού του κλάδου που θησάβρισε, αυτού του κλάδου των οποίων οι εργοδότες, οι μεγάλοι εργοδότες, οι μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι σκάσαν από κέρδη και που τώρα κάθονται με τα επιτελεία τους μαζί με την κυβέρνηση και σχεδιάζουν για το πώς θα βγαδίσουν τα κέρδη τους για άλλη μια φορά τη στιγμή που εμείς παλεύουμε να επιβιώσουμε. Σχεδιάζουν να βάλουν χέρι στο οργανωμένο κίνημα και να περιορίσουν τη συνδικαλιστική μας δράση. Εμείς λέμε δεν υποχωρούμε, είναι γελασμένοι αν νομίζουν ότι θα κάνουμε πίσω. Απαιτούμε τώρα κανένας εργαζόμενος να μην μείνει απροστάτευτος, να κατοχυρωθούν υποχρεωτικά για όλους οι εκλατικές μας συμβάσεις, να μην μείνει κανένας χωρίς εισόδημα, χωρίς προστασία, να μην μείνει νοσοκομείο χωρίς γιατρό, χωρίς υλικοτεχνικές υποδομές. Κλιμακώνουμε τη δράση μας και φυσικά να έχουν στο μυαλό τους ότι ούτε που να το σκέφτονται ότι θα επιτρέψουμε να βάλουν το οργανωμένο κίνημα στο γύψο. Θα μας βρίσκουν κάθε μέρα απέναντί τους. Χωρίς εσένα! Κρανάζι δεν γυρνά, εργατή.